Γιούλη Πιτροπάκη, καλώς ήρθες Γιούλη. Καλώς σας βρήκα. 18.400 μόρια στη θεωρητική κατεύθυνση, αν τα λέω καλά γιατί έχω μεγαλώσει λίγο, δεν ξέρω αν ισχύουν ακόμα κατευθύνσεις, έτσι, και η Βάσια Ερικού, 18.900 μόρια, καλώς ήρθες και εσύ σας, Βάσια. Σας βρήκα. Υποψήφια των πανελλαδικών εξετάσεων από τα ΕΠΑΛ στον τομέα υγείας, συγχαρητήρια, νέοι ορίζοντες από σήμερα. Έτσι, εγώ θέλω να ξεκινήσω με τη Γιούλη. Στην εικόνα του σκορ που συγκέντρωσες με τα μόρια, μετά και από τα όσα περάσατε με τις πανελλαδικές εξετάσεις, επιβεβαιώθηκαν τα όσα σκεφτόσουν, οι κόποι σου δηλαδή ανταμείφθηκαν σήμερα. Ποιο ήταν το πρώτο συνέστημα, έτσι, και με τους γονείς που βλέπατε τα σχέδια? Στην αρχή εντυπωσιάστηκα και είμαι πολύ περήφανη για την προσπάθειά μου και θεωρώ ότι οι κόποι μου ανταμείφθηκαν και είμαι πολύ ευχαριστημένη. Το περίμενες δηλαδή 18.400 μόρια ή λίγο παραπάνω, λίγο πιο κάτω? Λίγο λιγότερο περίμενα. Α, ναι. Ξαφνιάστηκα αρκετά. Μάλιστα. Είχε πολύ πλάκα πάνω, διότι τα αποτελέσματα έμαθα από μένα. Που την έψαχνα στο τηλέφωνο. Αλήθεια? Την ψάχναμε στο τηλέφωνο, ναι. Ήταν στον οφθαλμίατρο, γιατί είχε ανακοινωθεί για 1 το μεσημέρι. Εμείς επιδιώξαμε, μάθαμε ότι το σύστημα άνοιξε νωρίτερα και έτσι τα αποτελέσματα έμαθα από μένα, ας πούμε. Μπράβο, και ήτανε εξαιρετική χαρά και για τον εννοείται. Καθηγητή σας. Εννοείται, έτσι. Εννοείται. Θέλω να πάω και στη Βάσια, ίδιο ερώτημα πάνω κάτω. Ναι. Πώς αντέδρασες? Δεν το περίμενα, ξαφνιάστηκα, γιατί περίμενα λίγο χαμηλότερα. Ήταν πολύ μεγάλη η έκπληξη και πολύ ευχάριστη. Συγκινήθηκα. Είχε πέσει πολύ διάβασμα, τα φάνηκε στο δωμάτιο. Είχε πέσει, ναι, διάστημα. Σίγουρα. Σίγουρα. Ναι, συγκινήθηκα εγώ, η οικογένειά μου, οι φίλοι μου, όλοι. Μπράβο, θα μιλήσουμε για στόχους. Εγώ σίγουρα θέλω να ρωτήσω και τον Μανώλη. Μανώλη, θέλω να μου πεις κατά πόσο περίμενες τελικά τη συγκεκριμένη πρωτιακή από τα παιδιά, τη βαθμολογία την οποία κατάφεραν να μαζέψουν, να συγκεντρώσουν σαν σκορ, το λέω εγώ έτσι, με αυτόν τον τρόπο. Είχες πιστέψει στα παιδιά αυτά και γενικότερα σε όλα τα παιδιά τα οποία έδιναν πανελλαδικές εξετάσεις? Εννοείται ότι είναι άξια συγχαρητηρίων. Ήταν μια δύσκολη χρονιά φετινή. Νομίζω πολύ ιδιαίτερες συνθήκες. Με τον κορονοϊό, με τον αποκλεισμό στα σπίτια τους, ήταν πολύ ειδικές συνθήκες. Και ζούσαμε με αυτή την αγωνία από το Μάρτιο και μετά. Κατά πόσο θα ανταποκριθούν και πόσο ήρεμοι θα είναι. Ομολογουμένως σε πολλά παιδιά, αυτά που είχαν στόχους και είχαν οργανώσει τη δουλειά τους, στα περισσότερα από αυτά δόθηκε χρόνος. Και ήταν και το μήνυμά μας ότι κάπως έτσι πρέπει να το διαχειριστούν. Mm-hmm. Ότι εδώ σας κάνουν δώρο, σε εισαγωγικά, χρόνο. Πάντως ήταν σίγουρα δύσκολο. Είμαστε σε καθημερινή επαφή με τα παιδιά, όλοι οι καθηγητές, οι σύμβουλοι τους, προκειμένου να διασφαλίσουμε ότι θα είναι όσο πιο ήρεμα γίνεται σε εκείνη την περίοδο. Κατά τα άλλα, ήταν και μια απαιτητική χρονιά στα θέματα, στα διαγωνίσματα και θα φανεί. Φάνηκε ήδη με τις επιδόσεις των μαθητών, σε αρκετά μαθήματα χαμηλότερες επιδόσεις από την προηγούμενη χρονιά και θα φανεί και στο τέλος Αυγούστου όταν θα έχουμε τις βάσεις. Άξια συγχαρητηρίων εννοείται και οι δύο δεσποινίδες που είναι εδώ, που έκαναν μια μεγάλη προσπάθεια, νομίζω να σας πούνε τα μυστικά μόνος τους. Αυτό γιατί θέλω να ρωτήσω, γιατί ήταν μια εξαιρετικά δύσκολη και πρωτόγνωρη χρονιά με τα όσα συνέβησαν, έτσι, και με τον κορονοϊό, επιδημιολογική κρίση. Δεν ξέρω πώς εκμεταλλευτήκατε το γεγονός, το ότι δεν γινόντουσαν μαθήματα, δεν πηγαίνατε στο σχολείο. Πώς αντιδράσατε εκείνο το διάστημα? Η αλήθεια είναι πως είχαμε την ευκαιρία να εξασφαλίσουμε ελεύθερο χρόνο, κάτι το οποίο νωρίτερα ήταν δύσκολο, με το σχολείο και τις υπόλοιπες υποχρεώσεις. Οπότε είχαμε και χρόνο και να διαβάσουμε, αλλά και να ξεκουραστούμε, κάτι που ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Και νομίζω ούτε στο φροντιστήριο μπορούσαν να παρακολουθήσουν μαθήματα. Συνεπώς διαδικτυακά φροντίσατε να καλύψετε το κενό αυτό, έτσι? Διαδικτυακά γινόταν όλο αυτό. Προσπαθήσαμε όμως στο κομμάτι της επικοινωνίας πάρα πολύ. Δηλαδή, οι τηλεφωνικές επικοινωνίες, οι επικοινωνίες που γινόταν ήταν τακτικότατες, γιατί όντως είχαμε αυτή την αγωνία σε καθημερινή βάση. Να μου πει και η Βάσια, ναι, πώς πέρασε αυτή τη χρονιά, πώς πέρασε αυτή η χρονιά, δύσκολα, εύκολα, ναι, βοήθησε το γεγονός με όλο αυτό που συνέβη ενδεχομένως? Στην αρχή δυσκολεύτηκα, γιατί ήταν μια κατάσταση πολύ πρωτόγνωρη και δεν ξέραμε τι θα συμβεί. Εμένα αυτό που με δυσκόλεψε πολύ είναι ότι δεν ήξερα πότε θα δώσω και με τι ύλη θα δώσω. Μετά όμως που ανακοινώθηκαν, πήγαν πολύ καλά τα πράγματα. Σε μένα λειτουργήσε θετικά εν ολίγης η καραντίνα και τόσο ελεύθερος χρόνος.
αντικατοπτρίζεται, Μανώλη, το γεγονός όλες αυτές τις φάσεις που πέρασαν τα παιδιά με τις βαθμολογίες σε συνολικό επίπεδο που ανακοινώθηκαν σήμερα? Νομίζω ναι. Μέσα σε όλη αυτή την περίοδο πάντως, ομολογουμένως, γιατί είπε η Βάση για την ύλη, την εξεταστέα, που ήταν ένα ερώτημα για αρκετό καιρό και μια απορία και μια αγωνία για τα παιδιά. Και εκεί είχαμε να προβληματιστούμε ομολογουμένως. Δηλαδή, ανακοινώθηκε μειωμένη ύλη και είχαμε να επικοινωνήσουμε στα παιδιά ότι προς Θεού δεν πρέπει να επαναπαυθούν, έτσι, γιατί ήταν και εκεί ένα ζητούμενο. Έτσι. Τι σημαίνει μειώνεται η ύλη? Και πραγματικά, εγώ ήμουν ο πρώτος που έλεγα, ίσως να είναι άλοθη για την Επιτροπή. Τα θέματα προς Θεού δεν θα είναι εύκολα. Και αποδείχθηκε, δηλαδή, δεν ελήφθη υπόψη αυτό, σε καμία περίπτωση. Νομίζω ότι ήταν μια δύσκολη χρονιά. Και λόγω συνθηκών και λόγω θεματοδοσίας. Ήταν μια δύσκολη χρονιά και εγώ από νομίζω ότι ανταποκρίθηκαν. Φυσικά. Φυσικά. Όμως, έτσι. Φυσικά. Διπλά συγχαρητήρια σε αυτά τα παιδιά. Νομίζω ότι τα κατάφεραν εξαιρετικά καλά. Απαιτητικά θέματα θα τα δούμε μπροστά μας. Γλώσσα, λογοτεχνία, μια αλλαγή, τομή, ένα άλλο διαγώνισμα. Φάνηκε στις επιδόσεις, πολύ χαμηλότερες επιδόσεις από την προηγούμενη χρονιά. Πολύ περισσότεροι κάτω από τη βάση, πολύ λιγότεροι πάνω από 16. Δύσκολα θέματα στη χημεία, δύσκολα στη φυσική, στα μαθηματικά τους, στα αρχαία ελληνικά απαιτητικά στη πράγματα. Χημεία. Στη χημεία, εξαιρετικά δύσκολα διαγωνισμένα. Δηλαδή, δεν φτάνανε οι συνθήκες και η καθημερινότητα. Έτσι. Ήρθε και μια θεματοδοσία πολύ απαιτητική. Έτσι. Νομίζω ότι ήταν ένα παιχνίδι ψυχολογίας κατά πολύ. Έτσι νομίζω εγώ. Ανταποκριθήκατε ωστόσο και πλέον έρχεστε αντιμέτωποι με την προτίμησή σας, τη σχολή προτίμησης. Ξεκινούν και τα μηχανογραφικά. Θα τα πούμε εδώ και με τον Μανώλη. Θέλω να μου πείτε τελικά αν ο στόχος είναι πιο κοντά από ποτέ και ποιο επάγγελμα, ποια σχολή. Θα ξεκινήσουμε με την Γιούλη. Εγώ θα δηλώσω τη σχολή της νομικής ως πρώτη επιλογή. Στην Αθήνα ή... Στη Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη. Ναι. Ωραία. Όμως σκέφτομαι να ακολουθήσω την εγκληματολογία αργότερα. Μπράβο. Εγώ δεν είμαι σίγουρη ακόμα. Στην αρχή σκεφτόμουν φυσικοθεραπεία. Δεν περίμενα όμως τέτοιους βαθμούς και τώρα έχω αρχίσει να σκέφτομαι και την ιατρική. Θέλω λίγο χρόνο να δω, δεν είμαι σίγουρη ακόμα τι ακριβώς θέλω να δηλώσω ως πρώτο. Έχει μια συζήτηση πάντως, τις διακόπτω, γιατί με τις δύο και με τις δύο και με όλα τα παιδιά στο φροντιστήριο που κάνουμε. Τρέχει ένα πρόγραμμα επαγγελματικού προσανατολισμού. Τα έχουμε πει λευτερία πολύ οργανωμένα από πολύ νωρίς, από το τέλος της πρώτης λυκείου, όπου κάνουμε τα τεστ κτλ. Ευτυχώς είμαστε στις προσδοκίες πάρα πολύ κοντά, γιατί εδώ το παιδί ήταν ξεκάθαρο από την αρχή. Νομίζω ότι, το πίστευε κιόλας, ξεκάθαρο, η Βάσια έλεγε τις επιστήμες υγείας, νομίζω ότι δεν τολμούσε να το πει την ιατρική. Αυτό ήταν το ζήτημα. Και ότι είχε την ανησυχία για το άγχος πώς θα φτάσω εκεί, έτσι. Νομίζω ότι τώρα. Ίσως περιμένει απολογιστικά στο τέλος να δει και τη βαθμολογία, ώστε να προχωρήσει να ξεστομίσει το όνειρό της. Θα ξαναγίνει η κουβέντα πάντως. Γιατί η υπόθεση μηχανογραφικό είναι μια πολύ. Και θέλω να πάμε εκεί. Θέλω να πάμε εκεί, γιατί δεν ξέρω αν αλλάζει και κάτι, αν έχουμε κάποια ειδοποιώ διαφορά συγκριτικά με την περσινή χρονιά. Θα τα πω σύντομα, γιατί θέλω τις κυρίες να μιλήσουν. Μίλησα και με τις δασκάλες τους, μίλησα και με τους καθηγητές τους και νομίζω έχει συγκινητικές στιγμές που θέλω να τις αναφέρουμε. Για το μηχανογραφικό πάντως, ναι. Ας το πάμε προς πίσω, δεν πειράζει. Λοιπόν, για το μηχανογραφικό, γιατί ούτως είναι εύκολο μάλλον το πράγμα, αλλά πρώτα απ' όλα ασκείται μεγάλη πίεση του Υπουργείου να δώσει περισσότερο χρόνο, έτσι, γιατί είναι μόλις 7 μέρες, από σήμερα μέχρι τις 17, δεν έχει ξαναγίνει αυτό. Κάθε χρόνο συνήθως δίνει τουλάχιστον 15 μέρες. 15 μέρες. 14 μέχρι 17-18 μέρες. Και πέσαμε στις 7 μέρες πλέον. Ναι, προφανώς γιατί καθυστέρησε όλη η ιστορία λόγω του κορονοϊού, πήγαμε λίγο παρακάτω. Ναι, αλλά οι υποψήφοι θέλουν τον χρόνο τους και να αναζητήσουν την πληροφορία και να προβληματιστούν και να κουβεντιάσουν με τους δασκάλους. Δεν είναι εύκολο αυτό. Βέβαια. Λοιπόν, γι' αυτό ασκείται πίεση να δοθεί χρόνος περισσότερο. Νομίζω ότι είναι ένα δίκαιο αίτημα όλων. Θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Εγώ θα πω δύο πράγματα που τα λέω κάθε χρόνο. Πρώτον, δεν υπάρχει καμία πιθανότητα. Δεν πρέπει να δηλώσουν κανένα τμήμα στο μηχανογραφικό αν δεν ξέρουν τουλάχιστον τι μαθήματα κάνουν εκεί. Τι είναι το αντικείμενο σπουδών, τι προοπτικές δίνει. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Δεν δηλώνουμε τμήματα στο μηχανογραφικό χωρίς να γνωρίζουμε. Ένα. Δύο. Δεν θα κάνουμε μηχανογραφικό με τα μόρια μας. Το κριτήριο είναι ένα και είναι η προτίμησή μας. Είναι αυτό που μας ταιριάζει, μας αφορά, θέλουμε. Λοιπόν, όλοι πρέπει να υποθέσουμε ότι έχουμε 20.000 μόρια, 30.000 μόρια και πάμε να δηλώσουμε τις αγάπες μας, τις προτιμήσεις μας, αυτά μας ταιριάζουν. Αυτές είναι οι συμβουλές, δεν υπάρχουν άλλες.
Το καινούργιο είναι ότι αλλάζουν οι αντιστοιχίες των τμήματων και οι αντιστοιχίες των τμήματων αφορούν τις μετεγγραφές. Ναι. Επειδή δηλώνονται τμήματα πολύ συχνά με μια προοπτική να μετακινηθώ, θέλει πολύ προσοχή, γιατί άλλαξαν πράγματα στις αντιστοιχίες των τμήματων, αποκλείστηκαν από αρκετά τμήματα από αυτές τις αντιστοιχίες και μη βιαστούμε να συμπληρώνουμε αν δεν δούμε τον κατάλογο με τις αντιστοιχίες των τμήματων, γιατί μπορεί να δημιουργηθεί πολύ σοβαρό θέμα. Φαντάζομαι αυτή τη διερευνητική την έκαναν και τα κορίτσια, ναι, σε συνεργασία πάντα με τα φροντιστήρια που καμισάς, αλλά και με την ίδια τους στην οικογένεια. Ναι, για μας, εντάξει, είναι μια πολύ συστηματική δουλειά. Απευθύνουμε σε όλους τους υποψηφίους, γιατί προφανώς υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που θα μπει τώρα στον προβληματισμό. Λοιπόν, για αυτούς που τώρα καθυστερημένα θα μπουν στον προβληματισμό, αυτά είναι τα κύρια σημεία. Προτίμηση δηλώνουμε, αληθινές αγάπες, αληθινές επιθυμίες, προσοχή στα τμήματα, στις αντιστοιχίες, στις μετεγραφές, στις μετακινήσεις. Δεν ξέρω εάν και οι δύο βεβαίως, με βάση τη βαθμολογία που έχετε συγκεντρώσει, είστε ήδη μέσα σε τμήματα με βάση τις περισσότερες βάσεις ή αν ποντάρετε όπως το κάνουν πολλοί στο ότι μπορεί να πέσουν, βρε αδερφέ, 50-100 μόρια και να μπούμε. Δεν ξέρω. Είμαστε ψηλά, Λευτέρη, εδώ είμαστε πολύ ψηλά. Ναι, ψηλά είμαστε. Αρκετά ψηλά, ναι, από τη βάση που είναι η πιο ψηλή σχολή φέτος. Είναι ένα κριτήριο πάντως αυτό για να επιλέξει κάποιος να βάλει κατά σειρά κάποιες σχολές προτίμησης. Δεν είναι το σωστό κριτήριο. Δεν είναι το σωστό κριτήριο. Αυτό το κριτήριο. Είναι αυτό που μου ταιριάζει και αυτό που αγαπώ και αυτό που έχει να κάνει με την προσωπικότητά μου. Γι' αυτό λέμε. Μπείτε, ενημερωθείτε, μάθετε για το τμήμα, μάθετε για τα μαθήματα, προσπαθήστε να προσανατολιστείτε σχέση με την πληροφόρηση και μετά να βάλετε προτιμήσεις. Αυτή είναι η αρρύθμιση, είναι η αρρύθμιση των προτιμήσεων. Να δούμε λίγο το ρόλο της οικογένειας. Ποιος ήταν ο ρόλος που έπαιξε η οικογένεια, της μαμάς, του μπαμπά, των αδερφών, όλο έχουμε αυτό μια το. Μια ευτυχισμένη μαμά στη γωνία που μας έχουμε. Κάναμε την πρόταση της μαμάς, είναι η μαμά της Γιούλης, της Βάσιας. Η μαμά της Βάσιας. Της προτείναμε να έρθει μέσα να συζητήσουμε, ντρεπότανε. Εντάξει, λογικό. Βάσια, για πες μας, πώς ήταν η στήριξη αυτή από πλευράς των γονιών. Είχα πάρα πολύ στήριξη από τους γονείς μου, ναι, κυρίως βασικά. Με βοήθησαν πάρα πολύ. Αν δεν είχα υποστηρικτικούς γονείς, μπορεί να μην είχα φτάσει αυτό το αποτέλεσμα. Mm-hmm. Σε περίπτωση που χτύπα ξύλο, δεν πήγαιναν τα πράγματα όπως θα ήθελες και εσύ ίδια σου είχαν αφήσει περιθώρια, ενώ την άποψη. Υπάρχει και μία δεύτερη ευκαιρία του χρόνου. Ναι, εννοείται, εννοείται. Ναι. Ναι, είχα την επιλογή να κάνω ό,τι θέλω. Ποτέ δεν μου είπαν ότι θα κάνεις κάτι ή αν δεν περάσεις θα γίνει και κάτι. Πάντα μου άφηναν το ελεύθερο να επιλέξω μόνη μου. Μπράβο, και νομίζω αυτό είναι το πιο σημαντικό, ναι, είναι πολύ σημαντικό που μπορούν να κάνουν και να πούν οι γονείς. Γιούλη. Και εμένα η στήριξη από την οικογένειά μου ήταν πολύ μεγάλη. Ναι. Κυρίως ψυχολογική, την οποία χρειαζόμουν περισσότερο, αλλά και στην καθημερινότητα μέσα στο σπίτι. Με βοήθησαν πάρα πολύ σε όλο αυτό το διάστημα. Και βεβαίως οι καθηγητές σας. Εννοείται, εννοείται. Έτσι, στο πλευρό έχουμε συνηθίσει ένα μοτίβο συμπεριφοράς πολύ συγκεκριμένης από τα φροντιστήρια που καμισάς. Το γνωρίζουμε χρόνια, τον Μανώλη τον Μαυράκη, και νομίζω ήταν δεδομένο, έτσι, Μανώλη. Ο υποστηρικτικός ρόλος, ναι, γενικότερα. Ναι, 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 της παράλληλης εκπαίδευσης, να το πω έτσι, πολύ απλά. Αυτό που προφανώς πρέπει να πούμε είναι ότι είναι έτσι κι αλλιώς μια διαδικασία που είναι πρωτόγνωρη, είναι ιδιαίτερη, είναι απαιτητική. Το να προετοιμάζονται μαθητές για πανελλαδικές που το κάνουν 2 χρόνια, ας πούμε τουλάχιστον, είναι μια απαιτητική σίγουρα διαδικασία. Δεν το έχουν ξανακάνει. Είναι πολύ απλό, είναι απαιτητικό και προσδοκούν βοήθεια από ανθρώπους που είναι ειδικοί, που έχουν την εμπειρία, που κουβαλάνε την εμπειρία κτλ. Νομίζω ότι τα μυστικά όλων, γιατί κάθε χρόνο επιβεβαιώνται τα πράγματα και θα ήθελα να μας πούνε και τη γνώμη τους. Εγώ νομίζω ότι το μυστικό είναι ότι είσαι δίπλα τους για να οργανώσεις αυτήν τη διαδικασία. Νομίζω ότι το οργανωτικό είναι πάρα πολύ σοβαρό. Να βάλεις τα πράγματα σε μια σειρά. Σε μια σειρά. Έτσι. Το τι μπορεί να σημαίνει οργάνωση, εντάξει, για εμάς τα καμισές είναι πάρα πολλά πράγματα. Νομίζω στο οργανωτικό αξίζει να αναφερθούν, δηλαδή. Τα παιδιά διαβάσανε αλίμονο, σίγουρα, έχει κόπο, αλλά δεν φτάνει μόνο αυτό. Δεν διασφαλίζεται η επιτυχία μόνο με το πολύ διάβασμα. Να μας πούν, μυστικό το οργανωτικό, επιτυχίας. Αυτά τα μυστικά επιτυχία. Νομίζω ότι στηρίζεται το σημερινό αποτέλεσμα που ανακοινώθηκε. Εγώ θεωρώ ότι είναι ίσως το σημαντικότερο η οργάνωση, γιατί εμένα προσωπικά με βοήθησε να αποβάλω και το άγχος. Γιατί είχα βάλει τα πάντα σε μια τάξη, οπότε ήξερα τι πρέπει να κάνω. Τήρησα το πρόγραμμά μου, κάτι το οποίο δεν το περίμενα γιατί με πίεζε λίγο χρόνος. Παρ' όλα αυτά τα κατάφερα και είμαι πολύ ευχαριστημένη.
Οπότε θεωρώ ότι η οργάνωση είναι από τα πιο σημαντικά. Ξέρεις, τήρησα, Λευτέρη, είπε, τήρησα το πρόγραμμά μου. Δεν ξέρω πόσοι κατάλαβαν τι σημαίνει αυτό. Πολύ σημαντικό. Τότε εδώ τα κοπέλια έτσι. Είχαν πρόγραμμα μελέτης εβδομάδος καρφιτσωμένο. Για μας, λέει, το κομμάτι οργάνωσης, που ένα πολύ σημαντικό πράγμα είναι πρόγραμμα μελέτης, έχει μια πειθαρχία. Ετούτα εδώ τα δύο, όπως και όλα τα άλλα που τα κατάφεραν, να ξέρετε ότι πόνταραν και ποντάρισαν πάρα πολύ στο κομμάτι της αυτοπειθαρχίας τους. Πάνω σε πρόγραμμα μελέτης. Έτσι, αυτοπειθαρχία και οργάνωση, η οποία μπορεί να προέκυψε τα τελευταία δύο χρόνια μετά και από όσα σας έλεγαν οι καθηγητές, ή υπήρχε και πάντα και απλά ενισχύθηκε τα τελευταία δύο χρόνια, τα πιο κρίσιμα λίγο πριν πάτε στο κομμάτι των πανελλαδικών εξετάσεων. Εμένα προσωπικά δεν υπήρχε πολύ το πρόγραμμα μελέτης. Μετά τα δύο χρόνια άρχισε να υπάρχει συστηματικά. Μπράβο. Τότε... Άλλαξες δηλαδή. Ναι. Είπες, ναι, εδώ πάμε για ένα στόχο. Ναι, τέλος. Είχα στόχο, ήμουν προσιλωμένη, οπότε πιστεύω το πέτυχα κιόλας αυτό που ήθελα. Με το πρόγραμμα, με τους καθηγητές, με όλους γύρω μου να με στηρίζουν. Μπράβο. Και μπράβο. Χίλια μπράβο και στις δύο. Μπράβο, νομίζω για την Δεσποινίδα εδώ, που επίσης την εντηρήμη του λόγου της είπε ότι έδιωξε και το άγχος μου. Αλήθεια, δεν, τη βλέπετε πως μοιάζει ψύχρεμη και είναι ψύχρεμη, αλλά νομίζω αυτή είναι μια μεγάλη αλήθεια, ότι το πρόγραμμα και η οργάνωση διώχνει, αποβάλλει υπερβολές και άγχη. Είναι μια μεγάλη αλήθεια αυτή, που αφορά κάθε χρόνο, δεν τα διαπιστώνουμε αυτά. Είναι κοινές αλήθειες και απλώς προσπαθείς να τους τα βάλεις στην καθημερινότητα. Λοιπόν, τάξη, οργάνωση, πρόγραμμα, που σημαίνει όχι υπερβολές, αποβολή άγχους. Είναι πολύ σοβαρά τα μυστικά. Και ανθρώπους να τους έχεις δίπλα, βέβαια, γιατί σας παίρναν τηλέφωνα. Πέστε αυτά τα βραδιλά τηλέφωνα για τις επικοινωνίες με τους συμβούλους και τα. Συνέχεια. Αυτά πρέπει να είναι τέτοιο. Δεν γίνεται. Περάσαν δύσκολα, έτσι. Και ήθελα να ανθρώπους. Γι' αυτό υπογράμμισα εγώ τον υποστηρικτικό ρόλο και των συμβούλων και των καθηγητών από τα φροντιστήρια που είχαμε εσάς. Πολλές φορές έχουμε ανοίξει αυτή τη βεντάλια της εκπαίδευσης, που βεβαίως παρουσιάζει κάθε χρόνο το φροντιστήριο. Και είναι, νομίζω, ο λόγος για τον οποίο τελικά τα παιδιά βλέπουν την τελική ευθεία πιο καθαρά, με διάβγεια, έτσι ώστε να ανταπεξέλθουν σε ένα πολύ μεγάλο αγώνα, σε ένα αγώνα ζωής που κρίνει το μέλλον τους. Όμως, εδώ θέλω τώρα να μου πείτε τι γίνεται με τα παιδιά τα οποία ενδεχομένως μας βλέπουν τώρα και νιώθουν ότι δεν πέτυχαν το σκοπό τους, δεν πέτυχαν το στόχο τους. Και όπως είπα κατά την έναρξη της εκπομπής, τίποτα δεν τελειώνει με τα σημερινά αποτελέσματα. Ούτως ή άλλως το φάσμα των γνώσεων διευρύνεται συνεχώς. Οι ευκαιρίες επίσης υπάρχουν πολλές. Δεν τελειώνει τίποτα εδώ. Και όπως είπα και παλαιότερα, το ότι μπορεί να τελειώσει σε 4 και 5 χρόνια δεν σημαίνει αυτομάτως ότι μπαίνεις και στην αγορά εργασίας. Αυτό είναι απλά ένα μικρό άλοθη και μια άλλη συζήτηση που νομίζω δεν είναι επί της παρούσης. Αλλά τι λέμε στα παιδιά αυτά και στις οικογένειες των παιδιών που ενδεχομένως σήμερα δεν είναι η καλύτερη μέρα. Ωραία. Για αρκετούς είναι μια δύσκολη μέρα σήμερα, η σημερινή. Εγώ λέω πρώτα απ' όλα, απευθύνομαι σε εκείνους που δεν συγκέντρωσαν τα μόρια που θα ήθελαν, αλλά τέλος πάντων δεν πήγε και άσχημα αυτό. Ξέρετε, η αξιολόγηση έχει να κάνει με τις προσδοκίες. Έτσι. Λοιπόν, εκεί υπάρχει ένα μηχανογραφικό που έχει πάνω από 450 επιλογές και έχει μικρούς και μεγάλους θησαυρούς, όχι μόνο στις 18.000 και 19.000 μονάδες εδώ που λέμε για τις Δεσποινίδες, αλλά και στις 14 και στις 13 και στις 12. Μιλάμε για σχολές που διασφαλίζουν επαγγελματικά δικαιώματα, παρόλο που είναι χαμηλά, με πολύ πολύ ενδιαφέροντα προγράμματα σπουδών, με εξαιρετικές κατευθύνσεις και με μια ανοιχτή προοπτική για επαγγελματικά μεταβήματα. Και αναφέρομαι σε μεταπτυχιακά, που δεν υπάρχουν όρια σε αυτά. Mm-hmm. Λοιπόν, έχουμε εξαιρετικές καριέρες παιδιών, ανθρώπων, που ξεκινάνε από ένα τμήμα που είναι χαμηλά σε αυτό το χρηματιστήριο των βαθμών. Αυτό δεν σημαίνει κάτι άλλο. Λοιπόν, έχουμε εξαιρετικές επιλογές και έχουμε λίγες μέρες δυστυχώς μπροστά μας να ψάξουμε αυτά τα πράγματα, να αναζητήσουμε τις ευκαιρίες, γιατί ευκαιρίες πολύ σοβαρές υπάρχουν και στα χαμηλόβαθμα τμήματα. Λοιπόν, αυτή είναι η πρώτη πάρα πολύ σοβαρή παρατήρηση. Νομίζω ότι εκεί πρέπει να σταθούμε, στο ότι επιλογές υπάρχουν. Για εκείνους που ενδεχομένως θέλουν να ξαναπροσπαθήσουν, γιατί όχι, δεν τελειώνει κάτι, εννοείται. Μπροστά είναι η ευκαιρία, οι ευκαιρίες οι πολλές και νομίζω ότι έτσι κάπως πρέπει να το διαχειριστούμε. Εντάξει, η πρώτη μέρα είναι η πρώτη μέρα που μπορεί να έχει στεναχώρια, να έχει πικρία, να έχει ένα μέρος απογοήτευσης, αλλά ας μείνουμε λίγο στις ευκαιρίες του μηχανογραφικού, ας κοιτάξουμε λίγο πιο μακριά και ας προσπαθήσουμε να ενημερωθούμε. Αυτό θα έλεγα σε αυτά τα παιδιά. Δεν ξέρω αν είχατε φίλους οι οποίοι δεν ήταν στη μέρα του σήμερα.
Και δεν ξέρω ποια ήταν τα πρώτα λόγια που τους είπατε. Εγώ τους είπα συγχαρητήρια, γιατί μπορεί να μην πέτυχαν αυτό που ήθελαν, όμως τα πήγαν πάρα πολύ καλά. Και αυτό έχει σημασία. Έχουν τη δυνατότητα να επιλέξουν κάποιες άλλες σχολές. Εντάξει, μπορεί να μην είναι η πρώτη τους επιλογή, αλλά σίγουρα θα βρουν κάτι που να τους αρέσει. Κάτι θα βρουν, δεν μπορεί. Ναι. Έτσι είναι. Νομίζω τόσοι ορίζοντες ανοίγονται μέσα από πολλά τμήματα, έτσι, και σε ΑΕΗ και σε ΤΕΗ από εδώ και στο εξής. Βάσια, κάτι αντίστοιχο φαντάζομαι. Ναι, πιστεύω είναι λίγο δύσκολη κατάσταση και δεν μπορείς να πεις πολλά πράγματα. Εγώ αυτό που τους είπα είναι να ψάξουν σχολές που δεν είχαν σκεφτεί πριν, γιατί μπορεί όντως να τους αρέσουν. Και επειδή στοχεύανε σε κάτι πιο ψηλό, δεν πάνε να πει ότι και κάτι πιο χαμηλό δεν θα τους αρέσει ή δεν θα έχουν επαγγελματική αποκατάσταση αργότερα. Υπήρξαν πάντως, Μανώλη, στο παρελθόν περιπτώσεις παιδιών στα οποία είχαν κοπεί τα φτερά τους με την ανακοίνωση των βαθμολογιών και αργότερα μετά και από την παρότρινση τη δική τους και τους είπες, ας πούμε, ελάτε, καθίστε να δούμε τους οδηγούς κάτω, το μηχανογραφικό, να το ξεψαχνίσουμε, που να επέστρεψαν μετά από χρόνια και να σου είπαν, είχες δίκιο. Έτσι είναι. Γιατί πρέπει να δώσουμε λίγο θάρρος. Το λέω, το εννοώ και η υπόθεση, ενημέρωση, επαγγελματικός προσανατολισμός, γι' αυτό έχουμε επενδύσει πολύ. Λευτέρη, τα έχουμε ξαναπεί πάρα πολλές φορές εδώ. Υπάρχουν όντως πολύ σοβαρές ευκαιρίες εκεί έξω. Έχουμε δει λαμπρές σταδιοδρομίες, αυτή είναι η πραγματικότητα. Λοιπόν, δεν απογοητευόμαστε. Πρώτα απ' όλα δεν ξέρουμε τι θα γίνει με τις βάσεις, γιατί υπάρχουν και εκείνοι που είναι οριακά. Στα μόρια τους βλέπεις. Θέλω το σχόλιο σου σε λίγο, να μου πεις πώς θα βλέπεις τα πράγματα να έρχονται. Θα πέσουν οι βάσεις, θα ανέβουν κάπου σε κάποια παιδεία. Δεν μπορεί κανείς να υπογράψει ένα συμβόλαιο και να το πει, αλλά σίγουρα πρέπει κανείς να είναι επιφυλακτικός. Ένα. Δύο. Να ψάξει επιστημονικό παιδί. Μιλάμε για επιστημονικά παιδιά που έχουν εκατοντάδες επιλογές. Υπάρχουν παρεμφερείς σχολές με γνωστικά αντικείμενα που μοιάζουν. Και ξαναλέω, μην ξεχνά κανείς ότι υπάρχουν οι εναλλακτικές καριέρες, υπάρχουν οι επιλογές μετά. Υπάρχουν πράγματα που μπορούν να λειτουργήσουν συνδυαστικά. Πάντα εμείς στις κουβέντες μας για προσανατολισμό με όλα τα παιδιά, πάντα δίνουμε εναλλακτικές προτάσεις, γιατί τις πιστεύουμε. Δεν είναι μόνο για τη δύσκολη περίπτωση που κάποιος δεν καταφέρει κάτι πολύ σπουδαίο, σαν τούτη εδώ τη μέρα, αλλά γιατί πιστεύουμε ότι υπάρχουν εναλλακτικές πάρα πολύ σοβαρές. Έτσι, και με πιο χαμηλές επιδόσεις. Αυτή είναι μια πραγματικότητα. Μάλιστα. Εγώ θέλω κλείνοντας να μου πείτε αν σκέφτεστε και πώς σκέφτεστε το επόμενο βήμα. Αρχίζει ενωμένες από σε ένα 1,5 μήνα, σιγά σιγά. Όχι, αρχίζει ενωμένες από το πάρτι που ετοιμάζουν. Το παρέμβαστε αυτό, μπροστά μας τώρα εδώ. Εδώ είναι ένα τρομερό καλοκαίρι εδώ πέρα. Ετοιμάζεται ένα πάρτι, μια μεγάλη γιορτή φαντάζομαι. Πώς θα γίνει τώρα, έτσι είναι. Μπράβο. Μπράβο, θα συμμετέχει και το φροντιστήριο Μανώλη. Όσο γίνεται, βεβαίως. Κοντά είμαστε και στα εύκολα και στα δύσκολα. Συνεπικουρικά θα γιορτάσουμε και στα εύκολα και στα δύσκολα. Ναι, η χαρά μας είναι τεράστια, νομίζω. Θα βρούμε σπίτι τώρα, Γιούλη, σιγά-σιγά. Έτσι, θα ανέβουμε στη Θεσσαλονίκη. Πώς φαντάζεσαι την επόμενη μέρα, τη ζωή σου ως φοιτήτρια πλέον? Πιστεύω θα είναι μια μοναδική εμπειρία. Και θέλω όσο μπορώ να το απολαύσω. Οπότε θα προσπαθήσω να εκμεταλλευτώ κάθε δευτερόλεπτο. Μπράβο. Και... Μπράβο. Να δικτυωθείς εκεί και στη Θεσσαλονίκη με τις ενώσεις των κριτικών. Ναι. Ξέρεις, θα γεμίζεις το χρόνο σου πολύ όμορφα, κοινά ενδιαφέροντα και θα περάσεις μια πολύ πολύ όμορφη φοιτητική ζωή. Βάσια, θέλω να ακούσω και από σένα τη δικιά σου εικόνα, να δω πώς τα σκέφτεσαι. Εγώ απλά ανυπομονώ να δω τι θα συμβεί. Έχω μεγάλη γωνία. Θέλω να δω τι θα γίνει και στο μέλλον γενικά. Με τη σχολή, αν θα μ' αρέσει, με τις φιλίες. Είναι ένα καινούριο περιβάλλον όπως και να έχει. Μια καινούργια αρχή. Καλή δύναμη θέλω να σε ευχηθώ. Ευχαριστούμε. Καλή σταδιοδρομία από εδώ και στο εξής. Μανώλη, ένα σχόλιο και να κλείσουμε. Εντάξει, εγώ νομίζω ότι αξίζουν συγχαρητήρια όλα τα παιδιά για την προσπάθειά τους. Πραγματικά ήταν μια δύσκολη χρονιά. Δεν θέλουμε να υπάρξει άλλη όμοια με τούτη εδώ. Καλά αποτελέσματα λοιπόν και πραγματικά να ξεκινήσει ό,τι καλύτερο από εδώ και πέρα. Νέος κύκλος. Νέος κύκλος. Τα δύσκολα με έναν τρόπο τελειώνουν. Ανοίγει ένας καινούριος κύκλος όπου θα υποστηρίξουν τις δικές τους επιλογές. Μια καινούργια ζωή, δική τους απολύτως, που θα την αλέγχουν απόλυτα. Και πραγματικά όπως σήμερα να γίνουν από εδώ και πέρα όλα τα όνειρά τους πραγματικότητα. Μανώλη Μαυράκη, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Να είστε καλά. Για μία ακόμα φορά, όπως και σε ένα Γιούλη και σε ένα Βάσια. Καλή δύναμη και καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε.